Γεια σας αγαπητοί μαθητές! Η μαθήτριά μας Ούρσουλα ζήτησε να μάθει πότε χρησιμοποιούμε τις λέξεις τούτο και τέτοια. Γι' αυτό θα σας εξηγήσω τη σημασία και τη χρήση των δύο αυτών αντωνυμιών. Καταρχάς, η αντωνυμία τούτος, τούτη, τούτο μπορεί να χρησιμοποιηθεί στη θέση του επιθέτου ή του ουσιαστικού για να δείξουμε κάποιον ή κάτι που είναι πολύ κοντά. Παρόλο που είναι συχνότερη η χρήση της αντωνυμίας αυτός, αυτή, αυτό, κάποιες φορές είναι δυνατόν να ακούσουμε και αυτή. Έτσι λέμε, προτιμώ τούτο το χρώμα, όχι εκείνο. Ή τούτο είναι το σπίτι μου. Ή σε τούτο εδώ το στενό παίζαμε όταν ήμασταν μικροί. Ακόμη είναι δυνατόν να χρησιμοποιηθεί και στην περίπτωση που θέλουμε να δείξουμε τον χρόνο. Για παράδειγμα, πέρασε και τούτη η χρονιά ή τούτη τη φορά εγώ θα αποφασίσω ποια ταινία θα δούμε. Βλέπετε λοιπόν ότι η χρήση τους είναι ίδια με την αντωνυμία αυτός, αυτή, αυτό. Όσον αφορά την αντωνυμία τέτοιος, τέτοια, τέτοιο, χρησιμοποιείται για να δείξει την ποιότητα του ουσιαστικού. Έτσι λοιπόν, για να δείξουμε την ένταση και το μέγεθος, λέμε «Με τέτοιο κρύο που κάνει, είναι αδύνατον να βγούμε από το σπίτι» ή «Με τέτοια ζέστη, μόνο στη θάλασσα μπορούμε να πάμε». Δηλαδή, οι καιρικές συνθήκες είναι πολύ έντονες που λίγα πράγματα μας επιτρέπουν να κάνουμε. Επίσης, για να δείξουμε την αξία, λέμε «Ένας τέτοιος επιστήμονας έχει παγκόσμια αναγνώριση». Είναι δηλαδή πολύ γνωστός και σημαντικός. Αλλά και όταν θέλουμε να μειώσουμε κάποιον και να τον υποτιμήσουμε, λέμε «Τέτοιος που είναι, μην περιμένεις πολλά». Που σημαίνει ότι δεν είναι άνθρωπος που αξίζει να περιμένεις και πολλά από αυτόν, ακόμη κι αν σου το υποσχεθεί. Δεν πρέπει λοιπόν να του δείχνεις εμπιστοσύνη. Εκτός από αυτά, είναι δυνατόν να χρησιμοποιηθεί και ως συμπερασματική πρόταση, όπως στην πρόταση «Οι σχέσεις τους έφτασαν σε τέτοιο σημείο που δεν μπορούν άλλο να ζήσουν μαζί». Δηλαδή, μπορούμε να καταλάβουμε ότι δεν είναι δυνατόν να συνεχίσουν να ζουν μαζί. Τέλος, όταν θέλουμε να δείξουμε την ομοιότητα, λέμε «Δεν άκουσα κάτι τέτοιο», δηλαδή κάτι παρόμοιο με αυτό. Ή «Δεν έχει τέτοια εδώ». Εμείς ακούμε τις συμβουλές των γονιών μας, που σημαίνει ότι δεν είναι ανεκτή τέτοια είδους συμπεριφορά σε αυτό το σπίτι. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Ελπίζω να βοήθησα την Ούρσουλα και όλους εσάς στο πώς θα χρησιμοποιείτε αυτές τις αντωνυμίες στην καθημερινότητά σας. Γράψτε μας τις δικές σας απορίες σχετικά με την ελληνική γλώσσα κάτω από αυτό το βίντεο και εμείς θα σας απαντήσουμε μέσα από ένα βίντεο δίνοντάς σας παραδείγματα. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας!